Αναφορές και πληροφορίες που υπήρξαν τα τελευταία 24 ώρα και μάλιστα μέσω βίντεο από κάμερα ασφαλείας που αναρτήθηκε στο διαδίκτυο για επίθεση το βράδυ της Παρασκευής εναντίον της γέφυρας Ζατόκα που βρίσκεται στην Οδυσσό από τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις, φαίνεται να επιβεβαιώνονται αφού η ειδησιογραφική ιστοσελίδα Independent γράφει σε άρθρο της ότι το συγκεκριμένο ζήτημα προβλημάτισε έντονα τον Ουκρανό στρατηγό Βαλερί Ζαλούζνη που το συζήτησε με τον αρχηγό του Αμερικανικού Γενικού Επιτελείου Μαρκ Μίλεϊ κατά τη διάρκεια συνομιλίας που είχαν, καθώς το χτύπημα των Ρώσων πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά με χρήση θαλασσίου μη επανδρωμένου οχήματος. Οι Ρώσοι χρησιμοποίησαν για πρώτη φορά ένα drone θαλάσσης, στο οποίο είχαν τοποθετήσει μεγάλη ποσότητα εκρηκτικής ύλης, και οι φόβοι του Ουκρανού στρατηγού είναι ότι τώρα η Ρωσία έχει ένα ακόμα όπλο στα χέρια της για τον έλεγχο της Μαύρης Θάλασσας, που όπως λένε οι πληροφορίες δεν είχε προηγουμένως, αλλά ανέπτυξε από τη στιγμή που ήρθαν στην κατοχή της κάποια ουκρανικά drones που είχαν χρησιμοποιηθεί για την επίθεση που είχαν κάνει οι Ουκρανοί στην Κριμαία τον περασμένο Σεπτέμβριο. Είδαν λοιπόν την τεχνολογία που χρησιμοποιεί ένα τέτοιο είδους drone και την αντέγραψαν, βάζοντας πλέον στη φαρέτρα τους ένα ακόμα όπλο που με την κατάλληλη ποσότητα εκρηκτικών μπορεί να προκαλέσει τεράστια καταστροφή σε θαλάσσιες και παραθαλάσσιες υποδομές, όπως και είδαμε με το χτύπημα στη γέφυρα Ζατόκα, που θα μπορούσε κάλλιστα να είναι και ένα πρώτο τεστ για τους Ρώσους, μια δοκιμή του τι μπορεί να κάνει το νέο αυτό θαλάσσιο drone, ειδικά μάλιστα όσο εντείνονται οι συγκρούσεις σε όλα τα μέτωπα, με την Ουκρανία να ζητεί απεγνωσμένα νέα υπερσύγχρονα οπλικά συστήματα από τη Δύση, καθώς μέρα με την ημέρα που περνάει, οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις αυξάνουν το σφυροκόπημά τους εναντίον των Ουκρανικών δυνάμεων, και έτσι το χτύπημα της γέφυρας, αν και δεν πολύ δημοσιοποιήθηκε από τα δυτικά μέσα ενημέρωσης, μπορεί να ενταχθεί και αυτό στο ευρύτερο σχέδιο της Μόσχας να ασκήσει τεράστια στρατιωτική πίεση τους αμέσους επόμενους μήνες που έρχονται, ώστε να σπάσει τις γραμμές άμυνας των Ουκρανών, αφού από τη συγκεκριμένη γέφυρα λέγεται ότι γινόταν η μεταφορά δυτικού στρατιωτικού εξοπλισμού μέσω της Ρουμανίας. Αυτό που μένει πλέον να δούμε είναι αν η Ρωσία ξαναχρησιμοποιήσει σύντομα αυτό το νέο θαλάσσιο όπλο.